Όμως και η ησυχία του νόμου κατά τον γέροντα Ιωσήφ τον ησυχαστή. Πρέπει να ευχαριστήσουμε από τα βάθη της καρδιάς μας τον Άγιο Θεό, όπου στα δύσκολα χρόνια αποδιέρχεται η ανθρωπότης, η Ορθόδοξος Εκκλησία μας αναδεικνύει οι ουσιακές μορφές, οι οποίες με την ασκητική τους διαγωγή εβίωσαν την ησυχαστική και νυχτική παράδοση των παλαιών οσίων πατέρων και την παρέδωσαν ανανεωμένη εις τη σημερινή γενεά των μοναχών, αλλά και εις τους και τον κόσμο αγωνιζομένους χριστιανούς. Η διδασκαλία των συγχρόνων αυτών οσίων πατέρων έχει παγκόσμιον ακτινοβολία και όσοι επιθυμούν να πείουν από το αλόμινο είδωρ της μεράς προσευχής και να γευθούν τους ευχήμους καρπούς του Αγίου Πνεύματος καταφεύγουν στα βιβλία τους. Ο γέρον Ιωσήφ εμπίωσε την ησυχαστική ζωή, έγινε έμπειρος και διακριτικός οδηγός και συνέβαλε τα μέγιστα εις την γνώση της ζωής αυτής και της πνευματικής εργασίας εις των σύγχρονων κόσμων. Ανανέωσε την ησυχαστική ζωή και την καλλιέργεια της νοεράς προσευχής, η οποία είχε ως αποτέλεσμα την ακτινοβολία του Αγίου Όρους και πέραν των ορίων της Ελλάδος. Ήρθε με πολύ ζήλον στο Άγιον Όρος για να έβρει παλαιούς ασκητάς και να δεδαχθεί υπ' αυτόν την ησυχαστική ζωή. Γράφει τα σπήλαια ολοκλήρου του Άθωνος με υπεδέχοντο επισκέπτη, βήμα προς βήμα ως άντας ελάφους όπου ζητούν νοτίδα υδάτων για να δρουσίζουν την δείξαν τους ούτως εζήτων εύρω πνευματικών να με διδάξει ουράνιον θεωρίαν και πράξην. Από τον πολύ ζήλον που είχε δια την ερημική ζωή των παλαιών ασκητών, η Παναγία μας δεν τον άφησε απαρηγόρητον, αλλά του έδωσε το χάρισμα της νοεράς προσευχής όταν ακόμη ήταν δόκιμος μοναχός. Εκείταζα, λέγει, την Εκκλησία τη μεταμόρφωση εις την κορυφή και παρεκάλλον τον Κύριον μαρασμένος και πληγωμένος και απεποίθεν μου εφάνει ότι ήλθε μία βιαία πνοή και γέμισε η ψυχή μου άρη των ευωδίαν και ευθύς ήρθισε η καρδία μου σαν ρολόγι να λέγει την ευχή νοερός. Ηγέρθην λοιπόν πλήρης χάριτος και απείου χαράς και μπήκα εις το σπήλαιον και κύψα στη σιαγόνα μου εις το στήθος ήρθισε να λέγω νοερός την ευχή. Έκτοτε δεν έπαυσε νοερός μέσα μου να λέγεται η ευχή. Το γεγονός αυτό είχε ως αποτέλεσμα να τρέφει υπερβολική αγάπη προς τον Κύριον και την υπεραγίαν Θεοτόκον. Με την επίβλεψη της Παναγίας απέκτησε ύστερα από πολλούς κόπους και αγρίους πολέμους με τα δαιμόνια πολύ καθαρότητα και αγνότητα ψυχής και σώματος. Η διδασκαλία και η συγχαστική διωτή συνδέει τους παλαιούς ασκητάς με τη διδασκαλία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου και με όσους Αγιορείτας πατέρας βρήκε τότε να ασκούνται εις τα σεφορίας του όρους Άθο. Μπορούμε να υπούμε χωρίς φόβο ότι η διδασκαλία του είναι μια περίληψη εις όλης της συλλογαλίας. Θεωρείται ένας εμπειρότατος και απαράμιλος οδηγός εις την ωραία προσευχή και άφθαστος εις τη σημερινή γενεά ως προς τον εμπισμό του νοός. Τούτο φρονούμε ταπεινά ότι είναι το μεγαλύτερο μυστικό και το άριστο κατόρθωμα του γέροντος Ιωσήφ, το οποίο αποτελεί το ιδιαίτερο στοιχείο της προσωπικότητός του. Ο εγκλεισμός αυτός του νοώσει στο βάθος της καρδίας του που εγκρατούσε έως και 6 ώρες, του έδωσε την δυνατότητα να κινείται άνετα ανάμεσα στα δύο αυτά θεάματα. Να βλέπει δηλαδή το βάθος της καρδίας του δια του φωτός του νοός του, να ησυχάσει εκεί χωρίς να βρετά κανένα νόημα και από εκεί να αρπάζεται ο νους του εις θεωρίαν του αυτής του φωτός και να βλέπει θεία οράματα με τα οποία η θεία χάρη τον επιροφορούσε δια διάφορα θέματα. Τα δύο αυτά θεάματα του μακαριστού γέροντος Ιωσήφ θα προσπαθήσουμε εν συντόμων να αναπτύξουμε.
Παράλληλα, δε θα αναφέρουμε και τα ίδια βιώματα από άλλους οσίους πατέρας, δια να αποδεικνύεται ότι ο γέρον Ιωσήφ ο ησυχαστής ήταν συνεχιστής όλης της μοναστικής ασκητικής παραδόσεως. Η επιστροφή του νοός στην καρδία μου. Ο μεγαλύτερος πόλεμος που γίνεται εις κάθε αγωνιζόμενων χριστιανών είναι ο μετορισμός. Παίρνει ο διάβολος το νου μας και τον περιτριγυρίζει όπου αυτός θέλει και ενισπύει στην καρδία μας πονηρούς λογισμούς και μολύνει την ψυχή μας. Από εδώ αρχίζει η ασθένεια της ψυχής μας. Οι μάπιοι λογισμοί είναι η μεγαλύτερα ταλαιπωρία του συγχρόνου ανθρώπου. Το καλύτερο μέσο αντιμετωπίσεως του μετεωρισμού είναι να απομακρύνει κανείς τον μετεωρισμό στο πρώτο στάδιο που είναι η προσβολή. Τότε η δύναμη του κακού είναι ακόμη μικρή και μπορούμε να την αποδιώξουμε εύκολα. Η απομάκρυση της προσβολής του πειρασμού γίνεται δια της νύψεως και της ευχής «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Νύψεις σημαίνει προσοχή και επαγρύπνηση και φυλακή του νοός για να διατηρείται ο οίκος της ψυχής καθαρός. Με αυτόν τον τρόπο αποδιώκεται η προσβολή και η ψυχή δεν μολύνεται και επομένως δεν έχει ευθύνη, δεν λογίζεται αμαρτία. Απομακρύνεται κατά τους συλλογικούς πατέρας το δαιμόνιο ίνδαλμα που περιβάλλει ειδονικά εις την φαντασία και η ψυχή μένει ελεύθερη για να εισέλθει ο νους, ο οποίος είναι η εκγενεστέρα αίσθηση της ψυχής εις το βάθος αυτής και να αναπαύεται και να ησυχάζει εκεί μνημονεύοντας το όνομα του Ιησού Χριστού. Ο μετεωρισμός είναι η πρώτη και η μεγαλύτερα ασθένεια της ψυχής και ο ευγισμός το μεγαλύτερο και αποτελεσματικότερο φάρμακο για την υγεία της ψυχής. Τον άνθρωπο που αποδιώκει από την αρχή την προσβολή του πονηρού λογισμού, τον τρέμουν οι δαίμονες. Δια τούτο και ξεσηκώνουν πολλούς πειρασμούς και πολέμους για να σταματήσουν αυτό το Άγιο έργο. Τον γέροντα Ιωσήφ τον εμπολέμησαν τα δαιμόνια πολύ σκληρά. Επάλε στήθος προς στήθος, όχι με ένα δαιμόνιο, αλλά με λεγεώνες, επειδή εκφύσεως είχε θάρρος και τόλμη. Ο στρατηγός εκείνος που είδε εις το όραμα τον έφερε να πολεμήσει στην πρώτη γραμμή. Παρετάχθη απέναντι από τις γραμμές των δαιμόνων και επάλε γενναίος. Τα παλέσματα με τα δαιμόνια μας ενθυμίζουν τον Μέγα Αντώνιον και άλλους παλαιούς ασκητάς. Περί του εγκλισμού και της ησυχίας του νοός εις το βάθος της ψυχής. Την επιστροφή αυτήν του νοός την διδάσκουν όλοι οι νυπτικοί πατέρες και λέγουν ότι πρέπει να γίνεται με την κλίση της κεφαλής και την κάμψη του σώματος προς τα εμπρός. Ονομάζεται δε η επιστροφή αυτή υπό του Διονυσίου του Αρεοπαγίτου κυκλική και απλανή κίνηση του νοός. Ο Μέγας Βασίλειος για την επιστροφή αυτήν του νοός και των εμπλισμών στα βάθη της ψυχής λέγει τα εξής αξιοπρόσεκτα λόγια. Νους, ο οποίος δεν διασκορπίζεται προς τα έξω και δεν διαχέεται από τα συστήσεις εις τον κόσμο, επιστρέφει προς τον εαυτό του και δια του εαυτού του αναβαίνει εις την έννοια του Θεού. Ο Αββάς Ισαάκος Ήρος μας προτρέπει, σπούδασον να εισέλθεις εντός του ταμείου της καρδίας σου και θέλεις δι το ταμείον το ουράνιον, διότι ένα είναι και τα δύο και διεμιάς εισόδου συγχρόνως βλέπονται, επειδή κλίμα ξεκίνης της βασιλείας εδώ σου είναι και κρυμμένη. Εις αυτήν την επιστροφή του νοός στην καρδία χρειάζεται πολύ προσοχή και επιμονή, διότι ο νους καθώς είναι αγίωναστος, όπως λέγει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς εις των λόγων του υπέρ των ιερός εισηγαζόντων, αποφεύγει αυτών των εγκλισμών και συνεχώς αποπηδά, επειδή είναι λίγαν λεπτότατος και ευθύνητος. Την δυσκολία του έργου αυτού αλλά και τα αγαθά που αναμένουν όσους υπομείνουν αυτών των κόπων υπογραμμίζει σαφέστατα πάλι ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, ο καθηγητής της νοεράς προσευχής λέγον «Οποιοςδήποτε κόπος άλλης αρετής είναι μικρός και ευκολότατος αν συγκριθεί με αυτόν».
Δια τούτο και πολλοί που αφήνουν την προσπάθεια εξαιτίας της στενοχωρίας της προσευχητικής αρετής, δεν αξιώνονται να φτάσουν τον πλούτον των θείων χαρισμάτων. Όσοι όμως υπομείνουν θα βγάλουν φτερά, θα ανανεωθεί η ισχύς αυτών. Ένας από τους μεγαλύτερους εργάτας του εγκλισμού του νοός στην καρδία και εκφραστής όλων των καταστάσεων της νοεράς προσευχής, εις τας ημέρας μας είναι και ο γέρον Ιωσήφ ο εισηχαστής. Περιγράφει πολύ παραστατικά των κόπων αλλά και των πόλεμων που εδέχεται από τα φοβερά δαιμόνια επειδή ασκούσε αυτό το ιερό έργο. Λέγει τα ίδια λόγια που λέγουν οι παλαιότεροι πατέρες. Η εντός της καρδίας κυκλική προσευχή δεν φοβείται πλάνη ποτέ. Ο άλλος ή άλλοι τρόποι έχουν φόβο διότι ευκόλως τους πλησιάζει η φαντασία και εισέρχεται η πλάνη στο νου. Οι άλλοι τρόποι εννοεί η απευθείας κίνησης του νοός και η ελικοειδής κίνησης του νοός για να συναντήσουν τον Θεό. Λοιπόν, αυτός ο ίς τρόπος της καρδιακής προσευχής είναι τρόπος πράξεως, όπου μεταχειριζόμεθα για να κρατήσουμε στην καρδία τον νου. Και όταν πλεονάσει η χάρις, αρπάζει το νου εις θεωρίαν και φλέγεται η καρδία από θείον έρωτα και πυρπολείται όλος από αγάπη. Αυτή λέγεται θεωρία και βασιλεύει η γαλήνη στο νου και ειρηνεύει όλον το σώμα. Τότε και με λόγια και αυτοσχεδίους ευχάς έρχεται ο ευχόμενος και αναβαίνει εις θεωρίαν χωρίς εγκλεισμό του νοός εις την καρδία. Καθότι νοερά προσευχή είναι να έρθει η χάρις. Και όταν έρθει η χάρις, ο νους δεν μετεωρίζεται. Δεν έχει καρπόν η κατάσταση της νοεράς προσευχής, χρειάζεται πολύ προσοχή και νύψη, δια τούτο ο γέρον Ιωσήφ επισημαίνει. Θα κουραστείς πολύ έως ότου καταλάβεις ότι προσευχή χωρίς προσοχή και νύψη είναι απώλεια χρόνου, κόπος χωρίς πληρωμή. Τα δαιμόνια επετίθεται ο κατεπάνω του αιμανία. Αυτός δεν χρησιμοποιούσε ως ασπίδα το ισχυρό δόρυ, το κρατεόν όνομα του Ιησού Χριστού και απεδίωκεν αυτούς. Ενέκλειε τον νου στην καρδία του και από την ακρόπολη της ψυχής του έριτε τα φλογερά βέλη της ευχής και κατέπε τα στήθη των δαιμόνων. Εφώνασον τα δαιμόνια. Μας έκαψες, μας έκαψες. Γράφει ο γέρον Ιωσήφ δια των εαυτών του. Εγώ είδα εκείνον των αδελφών, όπου όταν ήταν νέος 28 έως 30 ετών, 6 ώρας κατέβαζε το νου του εις την καρδία και δεν συγχώρει να βγει έξω και γένετο μουσκεμά στον ιδρώτα. Ποιος να μη θαμβάσει την ανδρεία αυτού του ασκητού, όπου με την βοήθεια της Παναγίας και του Κυρίου πολεμούσε εναντίον των δαιμόνων, ποιος να μην επενέσει την τιάχτην υπομονή και επιμονή που επιδείκνυε στην προσευχή, ποιος πάλι δεν θα ωφεληθεί πνευματικά όταν παρακολουθεί αυτή την ασκητική διαγωγή, ποιος μπορεί να παραμείνει ασυγκίνητος όταν ακούει αυτό το ασκητικό πολεμικό διάγγελμα. Έκτοτε ήρθησαν οι άγνοι πόλεμοι, όπου δεν με άφηναν ησυχία ημέρα και νύχτα. Αύριοι πόλεμοι, μήτε ώρα να ησυχάσω. Επίσης και εγώ, με μανία εις αυτούς, εξ ώρας καθήμενος εις προσευχήν, το νου δεν συγχώρουν να έρθει έξω από την καρδία μου. Ποια είναι τα αποτελέσματα του εγκλεισμού και του νοός και της νοεράς προσευχής? Πρώτον, ο νους βλέπει το σκότος αυτής. Όταν ο νους εισέλθει στο βάθος της ψυχής και ήδη το σκότος και τα τραύματα αυτής, τότε ο άνθρωπος αποκτά πραγματική μετάνοια και ταπείνωση και αρχίζει ο λίγον κατ' ο λίγον να φωτίζεται. Αναλόγως προς την κάθαρση της ψυχής επακολουθεί και ο φωτισμός. Ο φόβος του Θεού είναι μια ανάνυψη της ψυχής επ' του πολυχρονίου ύπνου της αμαρτίας, και η ψυχή συγκλονίζεται όταν γνωρίζει την πραγματική κατάστασή της και στρέφεται με φόβον και δέος προς την αγάπη του Θεού Πατρός. Αυτή την αίσθηση της αμαρτίας ο Αββάς Ισαάκ
την θεωρεί ως το πιο χρησιμότερο στοιχείο της ψυχής. Και λέγει, όποιος αισθανθεί τα συνδύα σου αυτού αμαρτίας είναι ανώτερος εκείνου ο οποίος δια της προσευχής αυτού ανασταίνει νεκρούς. Όποιος στενάζει μίαν ώρα για την ψυχή του είναι ανώτερος εκείνου ο οποίος ωφελεί όλων των κόσμων δια της διδασκαλίας του. Όποιος αξιωθεί να είδει και να γνωρίσει την ιδία αυτού ασθένεια, αυτός είναι ανώτερος εκείνου ο οποίος αξιώθη να είδει αγγέλους. Και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παραμάς γράφει προς την Συνοτάτη Ενεμοναζούσες Ξένη τον τρόπο με τον οποίο ο νους καθαρίζει το ιδεχθές προσωπείον της ψυχής. Και λέγει, όταν ο νους απομακρυνθεί από όλα τα αισθητά και ανασηκωθεί από την τύρμη τους που τον κατακλείζει και παρατηρήσει τον εσωτερικό άνθρωπο, πρώτα-πρώτα βλέπει το απέσιο προσωπείο που απέκτησε από την περιπλάνησή του εις τα υγιεινά και σπέβδει να το αποκλίνει με το πένθος. Ο γέρον Ιωσήφ με πολύ σαφήνεια περιγράφει πόσο νους δια της ευχής καθαρίζει την ψυχή από τα συγκαταθέσεις των ευαθών λογισμών. Ο νους λέγει, κρατώνος όπλων το όνομα Ιησούς, μαστίζει τους πολεμίους, άχρηό του τους βγάλει όλους απ' έξω. Και οι λακτούς είναι αυτοί ως άδειοι κίνες. Ο δε νους αρχίζει να καθαρίζει την βρώμαν και την, όλη την ακαθαρσία όπου είχον μολύνει οι δαίμονες με τα συγκαταθέσεις όπου είχομεν κάνει ισότι κακών και αθάμαρτων. Και όλο αγωνίζεται να ρίχνει έξω τις βρώμες όπου αυτοί διαρκώς ρίχνουν μέσα. Έπειτα ο οικονόμος φέρει τροφάς αρμοζούσας προσφωτισμών και υγείαν της ψυχής και συνεχίζει την θαυμασία και πρακτική διδασκαλία του. Εις όλα αυτά συνεργεί η χάρη η καθαρτική. Σκεπάζεται ο αγωνιζόμενος υπό τη σκιά της υπακοής. Φρουρείται υπό την χάρη αυτού όπου ανέλαβε την ψυχή του ενώπιον του Θεού και ολίγον ολίγον γίνεται αλλίωση του υψίστου. Και αφού εν ολίγης διωχθώσει τελείως έξω οι δαίμονες, καθαριστείται το έσωθεν η καρδία, πάβει ο μολυσμός. Ενθρονίζεται ο νους ως βασιλεύς και επί την καρδία και χέρι ως νυμφίος, επί νύμφη εν το θαλάμο. Και άλλη χαράν αργίαν ειρηνικήν άμμον, λέγει την ευχήν χωρίς κόπον. Δεύτερον, ο νους βλέπει το ειδικό του φως. Φυσικό αποτέλεσμα της καθαρτικής χάριτος είναι η φωτιστική χάρις. Η χάρις αυξάνει κατά την καθαρότητα και την δευτικότητα εκάστης ψυχής. Την χάρη της πράξεως, δηλαδή την καθαρτική χάρη, την διαδέχεται η φωτιστική χάρις. Εις τρεις τάξεις διήρυσαν οι πατέρες την πνευματική πολιτεία. Της πράξεως η χάρις εμφανίζεται ως αστέρων διάβγεια, του δε φωτισμού ως πανσέλινος, της δε θεωρίας η τελειωτική ως ηλίου με συμβρινού λάμψης διαβαίνοντος τον ορίζοντα. Είναι πολύ σπουδαία αυτή η διάκριση της καθαρτικής και φωτιστικής χάριτος, την οποία τόσο απλά και καθαρά μας την παρουσιάζει ο έμπειρος της αυτά γέρον Ιωσήφ. Γράφει σχετικά. Τώρα λοιπόν έχει ο νους λίχνων και μάτια και βλέπει διαφορετικά τα πράγματα. Και πρώτα ήταν χάρις της πράξεως, αλλά τώρα έλαβε δεκαπλάσιον χάρι. Τώρα έγινε ο νους ουρανός, βλέπει μακράν, έχει χωρητικότητα υπερβάλλουσαν την προτέραν. Τώρα του λείπει η θεωρία, έβρε τον θρόνον καθό βασιλεύς. Ο γέρον Ιωσήφ είναι πρακτικότατος διδάσκαλος, διαστήσεις το έργο της προσευχής και απαράμιλος συνεχιστής όλης αυτής της μυθικής παραδόσεως της κρυπτής εργασίας που επιτελεί ο νους εμπλειόμενος εις την ψυχή. Να πως επενεύει αυτή την κατάσταση της ψυχής και του νόους. Ο νους δια της ευχής εισερχομένης και εξερχομένης στην καρδία καθαρίζει τον δρόμο και εκβάλλει πάσαν πονηρίαν, εσχρότητα, ακαθαρσίαν από αυτήν. Στην υπόλεμον ο νους προς τα πάθη και τους δαίμονας όπου εγείρουν αυτά όπου τόσα έτη εμφόλεγον εις αυτήν και κανείς δεν τους ήξερε μήτε τους έβλεπεν. Τώρα όμως όπου ο νους έλαβεν καθαρότητα
την αρχαίαν στολή του, τους βλέπει και ως Κύριον γαυγίζει και η λαπτή μάχεται με ταυτόν ως Κύριος και φύλαξ όλου του διανοητικού μέρους. Ο γέρον Ιωσήφ λέγει ότι ο νους που έλαβε την καθαρότητα φοράει αυτή την αρχαία στολή, όπως την ονομάζει. Αυτή η αρχαία στολή είναι το φυσικό φως που εκάλυπτε την γύρωση των πρωτοπλάστων εις τον παράδεισο. Και όταν για τις παρακοής το έχασαν, τότε είδαν την ιδίαν αυτών γύρωση. Αυτή την αρχαία στολή σε άλλων σημείων την αισθάνεται ως την φωτεινή νεφέλη η οποία τον επισκέπτεται και τον σκεπάζει. Αλλά ότε πάλι ο νους γίνεται όλο φως, όλος διάβγεια. Βλέπει την καθαρότητα της ψυχής, βλέπει τους κόλοπας, υπομένει τους πειρασμούς, λυθύνει η χάρις. Αντί επιλόγου, ο γέρον Ιωσήφ ο ησυχαστής είναι ο βιαστής ασκητής, ο οποίος παρατάχθη στην πρώτη γραμμή εις των πόλεμων κατά των δαιμόνων. Συνεπλάκη με ταυτόν και κατεπάτησε την δύναμη αυτών. Είναι ο απαράμιλος γεωργός της ψυχής και δια του εμπλησμού του νοός εις το βάθος αυτής έγινε θεωρός του λύκου αυτής. Δια του εμπλησμού του νοός, της υπομονής και της προσοχής εφύτεψε εις την ψυχή του κήπων θαλερών και ανέωξε εις αυτόν φρέα από το οποίο ρέει είδωρ αλόμενον, η νοερά προσευχή. Η πηγή αυτή αρδεύει όλα τα νοερά βλαστήματα, τα θεία νοήματα και φρένει και κατευθύνει όλα τα πνευματικά του παιδιά και εγγόνια και πάντα στους επιθυμούντας να πείουν νάματα ζωής αιωνίου. Να έχουμε την ευχή του για να επαναστήσουμε και εμείς την υπεραγία Θεοτόκων της οποίας το περιβόλι ως ανάξιοι κατοικούμενοι. Για την ωραία και με ποιητικό πολλές φορές τρόπο αναφορά του στα πνευματικά γυμνάσματα. Εσού κύριος Αθανάσιος και ο ακριβής τίτλος είναι η πνευματική συνείδηση του γέροντος Ιωσήφ του Ησυχαστού. Σεβασμιότατοι Άγιοι Ευχερείς, Άγιοι Καθηγούμενοι και αγαπητοί Χριστοπατέρες, οι αδελφοί. Το θέμα που με δόθη να διαπραγματευθώ είναι η εκκλησιαστική συνείδηση του γέροντος Ιωσήφ του Ησυχαστού, που θέλει να δείξει ποια είναι η εκκλησιαστική συνείδηση του γέροντος που διαμορφώθη μέσα από τον τόπο και τον τρόπο ασκήσεώς του και πώς αυτή εκφράζεται τόσο από την ζωή του όσο και από την διδασκαλία του. Ο οσιότατος γέροντάς μας Ιωσήφ ο Ησυχαστής, το σύγχρονο αυτό άνθος του Παναγίου Πνεύματος, εξήθησε μέσα στον ευωδιαστό κήπο της Αγιοτάτης του Χριστού Εκκλησίας μας και ολοκληρώθηκε σαν ωραίος καρπός της δικής του στροφής και έφεσης προς τον Θεό και της παρουσίας αυτών της Θείας Χάριτος. Από την πρώτη στιγμή της έναρξης των πνευματικών του αγώνων, σαν συνετός και φρόνιμος όπου ήτο, ήξερε ότι δεν αρκεί μόνο να αθλεί κάποιος για να στεφανωθεί, αλλά απαραίτητη προϋπόθεση του στεφάνου της Χάριτος είναι νόμιμος άθλησης. Ο λόγος του Αποστόλου Παύλου, εάν της αθλεί ου στεφανούται, εάν μη νομίμος αθλήσει, είναι όρος απαράβατος του αγώνα καθενός που ζητά τον Θεό και όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας έβαλαν αυτήν την αρχή σαν θεμέλιο της επιτυχίας τους. Η σφραγίδα της νόμιμης άθλησης είναι η Εκκλησία. Κανένας εκτός της Εκκλησίας ή άνευ της Εκκλησίας δεν αθλεί νομίμως, γιατί το ζητούμενο στον αγώνα δεν είναι η ηθική τελείωση του ανθρώπου, αλλά ο Θεάνθρωπος Σωτήρας Χριστός. Έτσι, κάθε νομίμως αγωνιζόμενος διαμορφώνει φρόνημα και συνείδηση εκκλησιαστική.
γιατί ο Χριστός είναι κεφαλή της Εκκλησίας και εμείς τα μέλη της. Κάθε μέλος, μόνο όταν είναι συνδεδεμένο με το σώμα, ζει και υγιένει, καθώς και το σώμα με την κεφαλή. Έτσι και κάθε αγωνιζόμενος φανερώνει την υγιή πνευματική του κατάσταση, ανάλογα με τη σχέση του με την Εκκλησία, που αναμφίβολα είναι το σώμα του Χριστού ενωμένοι μαζί του. Από αυτή την ένωση του αγωνιζομένου με την Εκκλησία διαμορφώνεται και η εκκλησιαστική του συνείδηση και εμπειρία. Στην περίπτωση του μακαρίου γέροντος Ιωσήφιου Σιχαστού, τα κυριότερα σημεία κατά την ταπεινή άποψή μου που δείχνουν την υγιή εκκλησιαστική του συνείδηση και το νόμιμο της αθλήσεώς του και της παρουσίας αυτών της Θείας Χάριτος είναι τα κάθεση. Πρώτον, όταν αισθάνθηκε τη φλόγα της αγάπης του Θεού στην νεανική του καρδιά, αγωνιζόμενος τότε στην Αθήνα, κατέφυγε στην πεπατημένη οδό της εν τη Εκκλησία και δια της Εκκλησίας αφιερώσε όσους τον Θεό, αρνηθεί στα εγκόσμια και πορευθεί στο Άγιον Όρος, όπως τυχόν στην παράδοση και στους κανόνες των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας, υπέταξε τον εαυτόν του εις υπακοήν γέροντος, ενεδύθη το μοναχικό ράσο και αφιερώθη στον Θεό δια του μυστηρίου της μοναχικής αποκάρσεως, λαβών το μέγα και αγγελικό σχήμα εις το σπήλαιο του Αγίου Αθανασίου του Αθωνίκου, λειτουργηθέντος του μυστηρίου υπό του εκείν ασκουμένου πνευματικού Παπαευθύμιου και ενεγράφη στο μοναχολόγιο της Ιεράς Μεγής της Λαύρας του Αγίου και κατ' επέκταση στην δύναμη των μοναχών της Αγιοτάδης του Χριστού Μεγάλης Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης. Δεύτερον, ο γέροντας ήρθε στο Άγιον Όρος περίπου το 1921-22 και σε λίγο άρχισε όλη η σύγχυση και η απορία των αγιοριτών μοναχών που αφορούσε κυρίως την αλλαγή του ημερολογίου. Αυτή η σύγχυση βρήκε τον γέροντα Ιωσήφ ασκούμενο στη βαθυτέρα έρημο του Αγίου Όρους, στη σκήτη του Αγίου Βασιλείου, όπου το πλήσον των πατέρων με τους οποίους είχε συναναστροφή και λάμβανε πληροφόρηση περί των γενωμένων, είχαν ήδη εις ένδειξη διαμαρτυρίας αποστασιοποιηθεί από το Οικουμενικό Πατριαρχείο λόγω ακριβώς της αλλαγής του ημερολογίου και ο καθένας είχαν προσχωρήσει σε άλλες ήδη δημιουργηθήσεις ομάδες αποσχιστέντων ή στην καλύτερη περίπτωση είχαν απλώς διακόψει τον μνημόσυνο του Οικουμενικού Πατριάρχου χωρίς όμως να προσχωρήσουν στους λεγόμενους ζηλωτάς. Ο γέροντας Ιωσήφ ως ή το φυσικό επόμενο λόγω της αγιορείτικης και ερημητικής νοοτροπίας και αυστηρότητάς του, λόγω του περιβάλλοντος του αλλά και προπάντων δια την απουσία προετοιμασίας και ενημέρωσης του πληρώματος της Εκκλησίας υπό τον δικούν το τότε αυτή, στα πρώτα χρόνια της μοναχικής του ζωής προσεχώρησε στους ζηλωτάς, αφού μόνο με αυτούς καθημερινά συναναστρέφεται και όλοι σχεδόν οι ερημίτες κατά τη μεγάλη τους πλειοψηφία το ίδιο στην αρχή έπραξαν. Πλην όμως πολύ σύντομα και ενώ ακόμη ήτος στη σκήτη του Αγίου Βασιλείου, όπως από τις ζώσεις παραδόσεις και διηγήσεις των γερόντων μας και υποτακτικών του ακούσαμε, αλλά και όπως από τα γραπτά του διαφαίνεται, ο γέροντας Ιωσήφ άρχισε να διαισθάνεται τον τυφλό φανατισμό των ζηλωτών και τον επικίνδυνο δρόμο που βάδιζαν. Ο γέροντας εθεωρούσε την παρουσία του στους ζηλωτάς μόνο ως απλή ένδειξη διαμαρτυρίας και ουδέποτε δέχθη ότι η Εκκλησία δεχθήσα το νέο ημερολόγιο απόλυσε την Θεία Χάρη. Έτσι, ενώ στην έρημο του Αγίου Βασιλείου είχε προσχωρήσει στην ακραία σκληροπυρηνική παράταξη των μαθηκών, μετά από πολλή προσευχή και πληροφορία εκ του Θεού τους εγκαταλείπει και προσχωρεί στη μετριοπαθέστερη τότε παράταξη των Φλωρινιακών, η οποία του Επισκόπου Φλωρίνης Χρυσοστόμου απεδέχοντο καταρχάς τουλάχιστον τα μυστήρια των ημερολογητών ως έγκυρα και την επίσημον Εκκλησία ως ταμιούχον της Χάριτος. Στη συνέχεια αναχωρεί και εκ της σκήτης του Αγίου Βασιλείου
και κατεβαίνει χαμηλότερα στις σπηλιές της μικράς Αγίας Άννης, όπου δέχεται νέους υποταχτικούς και συγκροτεί την νέα του συνοδεία. Το 1950 η παράταξη των Φλωρινιακών, παρά την διαφωνία του υπογράψαντος τελικά Φλωρίνης Χρυσοστόμου, εξαπέρεσε ένα εγκύκλιο λέγοντας ότι η επίσημη Εκκλησία της Ελλάδος με την προσχώρησή της στο νέο ημερολόγιο αυτομάτως κατέστη αιρετική και απόλεσε την χάρη. Μετά από αυτά τα οριστήματα, ο γέροντας εγκαταλείπει τελείως τους ηρωτάς και χειροτονεί τους υποτακτικούς του Εφραίμ και Χαράλαμπο ιερομονάχους, υπό τους κολλάζοντος τότε ένα Αγίοι Όροι Μητροπολίτου Μιλητοπόλος Ιεροθέου, Ιεράρχου του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Η αλλαγή αυτή πορεία του μακαρίου γέροντος έγινε κατόπιν εμπόνου και επιμόνου προσευχής με τα πολλών δακρύων περί της ορθότητος ημί των σιρωτών. Έτσι, όπως γνωρίζουμε εκ των γερόντων μας, ο γέροντας ιωσήθηκε πολλές αποκαλύψεις και πληροφορίες προκειμένου να φύγει από το ήδη διαφανέ σχίσμα και να παραμείνει εντός της Εκκλησίας του Χριστού. Παραλείπονται στις πληροφορίες για λόγους συντομίας. Η αλλαγή όμως αυτή του γέροντος δεν έγινε μόνο λόγω των αποκαλύψεων και της εκ Θεού πληροφορίας, αλλά και λόγω της ορθής εκκλησιαστικής του συνείδησης και του υγιούς του φρονήματος. Μια απλή ανάγνωση στον επιστολό μου μας πείθει πως εννοεί το κατά κόσμο αναγράμματος, εν τούτης δεν έκλεινε ούτε στις εκδεξιών πλάνες, ούτε στις εξαριστερών καταστροφικές παγίδες. Αλλά βαδίζοντας την πεπατημένη οδόν των Αγίων, είχε εκ του Θεού το χάρισμα της διακρίσεως των πνευμάτων πόθεν εσύ. Τρίτον, η ορθή εκκλησιαστική συνείδηση του γέροντος Ιωσήφ φαίνεται ξεκάθαρα και από το ότι, παρά τους πολέμους όπου υπέστη από το τότε περιβάλλον του, εν τούτης παρέμεινε πιστός ακόλουθος της πατερικής οδού των ολίγων προαυτού αγωνιστέντων κολυβάδων πατέρων, καθώς και του μεγάλου συγχαστού Αγίου Γρηγορίου του Παναμά. Ο μακάριος γέροντάς μας για της πρακτικής του εμπειρίας και του χαρίσματος της νοεράς προσευχής εκαλλιέργησε τον ησυχασμό, την αδιάλειπτη προσευχή και την ιερά εργασία της νυπτικής ησυχίας τόσο στους μαθητάς του και υποτακτικούς του, όσους και τους υπολείπους όπου διαλληλογραφία συζητούσαν την ειδική του βοήθεια. Όλη αυτή την πολύτιμη εργασία δεν είναι θεώρη ως καρπών και αποτέλεσμα μόνο της ανθρώπινης προσπάθειας και του αγώνος, αλλά προπάντων καρπών και ενέργεια του Παναγίου Πνεύματος. Επίστευε ο μακάριος, όπως όλοι οι πατέρες, ότι η θέωση του ανθρώπου δεν επιτυγχάνεται δια τεχνικών μέσων και ανθρωπίνων επινοήσεων, αλλά δια της συνεργίας της Θείας Χάριτος. Την άσκηση και όλα τα αποτελούντα αυτήν, σιωπήν, προσευχή, μελέτη, πένθος, υπακοήν, ακτιμοσύνη, αγρυπνία, νηστεία κτλ. Τα θεώρη ως μέσα απαραίτητα με, αλλά μόνο ως απλά εργαλεία και θεωρεί την απολυτοποίησή τους ως πλάνη και ολίσθημα. Γι' αυτό τα τοποθετεί στη σωστή τους θέση και πιστεύει ότι ο Θεός είναι ο ενεργώντα πάντα εν πάση. Βεβαίως, ούτε και στην άλλη πλευρά πέφτει ώστε να χρηστεύσει τα φτερά αυτά της πρακτικής μορφής του αγώνος, με τα οποία ο αγωνιζόμενος δύναται να πεταστεί και να καταπάψει. Πιστεύει ότι ο Θεός και άνθρωπος συνεργάζονται δια τη σωτηρία και ούτε ο Θεός άνευ της ανθρωπίνης θελήσεως ενεργεί, ούτε ο άνθρωπος άνευ της παρουσίας και ενεργίας του Θεού ολοκληρώνουν το έργο της σωτηρίας του ανθρώπου. Όλα αυτά τα στοιχεία του προσωπικού αγώνα δεν επαρκούν εάν δεν σφραγιστούν και δεν κακοχωρήσουν για τον Αγίο Μυστηρίο της Εκκλησίας. Η άσκηση και η προσευχή δεν είναι αυτονομημένα γεγονότα ατομικής ευσέβειας, αλλά οδός προς σωτηρία την εκ Χριστώ Ιησού. Ο μακάριος γέροντας έβλεπε και βίωνε το απαραίτητο των θειοτάτων μυστηρίων της Εκκλησίας και αυτό αποδεικνύει το ορθό εκκλησιαστικό του φρόνημα. Ακολουθώντας την πατερική γραμμή, εδίδασκε και έφτατε το απαραίτητο
της συχνής θείας κοινωνίας για την ύπαρξη της εχριστός ζωής. Ούτε και εδώ όμως ήταν δογματικός και ακραίος, όπως άλλοι συνασκητές του, που εδογμάτιζαν ότι όποιος δεν κοινωνεί καθημερινά, υπαρίσταται στην Θεία Λειτουργία και δεν κοινωνεί, θεωρείται εκτός εκκλησίας. Ούτε όμως και πάλι το μέχρι ακόμα προλίγων χρόνων και σε αυτό το Άγιον Όρος παρατηρούμενο ενίοτε να μεταλαμβάνουν οι μοναχοί αραιά και κατόπιν αυστηρής τριήμερης νηστείας ή κάθε 40 ημέρας ή κάθε 15 ημέρες ή τουλάχιστον το συχνότερο κατά πάνω Σάββατο. Ο Γέρον Ιωσήφ έψελε και τα δύο αυτά άκρα και ακολουθούσε την χρυσή και βασιλική οδό της διακρίσεως του Μεγάλου Βασιλείου χωρίς να δογματίζει φανατικά υπέρ αυτής, αλλά ο ίδιος τούτο έβρε ως διακριτικότερο και τούτο και στους μαθητάς του επέβαλε χωρίς βεβαίως απόλυτη προσκόλληση. Γι' αυτό μεταλάβανε τον αχράντο μυστηρίων τετράκης της εβδομάδος. Και εδώ θέλω ιδιαίτερα να τονίσω ότι αυτή η τακτική του ήταν και ένας από τους κυριότερους λόγους που από πολλούς συνασκητές του θεωρείται πλανεμένος, διότι δίδασκε την νοερά προσευχή και διότι ακολουθούσε τη συχνή θεία κοινωνία. Η μετάληψη τότε κατά την Κυριακή θεωρείται βλάσφημος καινοτομία και αταξία λόγω του προηγηθέντος Σαββάτου όπου απαγορεύεται η νηστεία. Και ως εκ τούτου στη συνείδηση των απλοϊκών πατέρων δεν μπορούσε κάποιος να κοινωνήσει αφού δεν το επιτρέπεται τουλάχιστον την προηγουμένη ημέρα να νηστεύσει. Έτσι η θεολογικοτάτη ημέρα της Κυριακής, της Αναστάσεως του Χριστού μας, η κατεξοχήν ημέρα Κυρίου, ήταν απειγορευμένη προς θεία κοινωνία και αντιτάχθησε τιμούσαν το Ιουδαϊκό Σάββατο κοινωνούντες σε αυτό λόγω της προαυτού νηστείας την ημέρα της Παρασκευής. Ο γέροντας ήξερε και δίωνε ότι η Εκκλησία δεν είναι κάτι το αφηρημένο και αόριστο, αλλά έχει όρια και κανόνες και ιεραρχία, όπως το Πανάγιο Πνεύμα διαστόματος των Αγίων Αποστόλων και Αγίων Πατέρων δια των Ιερών Κανόνες δεσμοθέτησε. Έτσι γράφοντας σε υποτακτικόν του, του τονίζει την υπακοή στον επίσκοπον του, ως φραγίδα και εγγύηση ασφαλείας, αλλά ζητεί και ο ίδιος τις ευχές του Επισκόπου για τη σωτηρία του. Γράφοντας δε εις μοναχούς και μοναχάς άλλων μοναστηρίων, πάντοτε δίδει την πρέπουσαν θέση και σεβασμό εις τους ηγουμένους, τονίζοντας το απαραίτητο της υπακοής τους αυτούς, ως εις τύπων Χριστού ευρισκομένους. Αποτέλεσμα της σωστής εκκλησιαστικής του συνείδησης ήταν η αγάπη του προς όλους τους ανθρώπους και προς τα χτίσματα του Θεού. Όταν πλέον ετελειώθη εν Χριστόν, όλη του η καρδία εφλέγεται από την αγάπη του Θεού και από την αγάπη του αδελφού του. Ενώ το έγκριστος, ησυχαστής και απόματρος και κατά τη σωματική υγεία ασθενέστατος, όμως η δίψα για την ωφέλεια των αδελφών του νικούσε τα εμπόδια και έκανε το πάν για να τους ωφελήσει έργο και λόγο, δια προσευχής ειδικής του, δια της αναδοχής υπό του ιδίου των δικών του σπηρασμών και πτώσεων, δια παραμυθιτικών επιστολών και άκρας συμπαθίας και αγάπης. Έτσι διεμήρασε τις δυνάμεις του και τον χρόνο του προσευχόμενος υπέρ των ζώντων και των κεκοιμημένων και τους μαθητάς του εδίδασκε τα όμοια και να τελούν καθημερινά στην της άλλης ευθεία ιερουργία ως ανταπόκριση δική τους της ετήσης δια προσευχή και βοήθεια των αδελφών του. Οι προς τους άλλους ανθρώπους αγάπη ως εικόνες Θεού, χωρίς να αφήνει να φαίνονται τα ανθρώπινα ψεγάδια του καθενός, τον έκανε ώστε να είναι το καταφύγιο αυτών των ελαχίστων αδελφών του Χριστού. Πόσοι τέτοιοι ήσαν συνεχώς γύρω του και αδύνατοι ψυχικά και διανοητικά τον έβρισκαν ως γλυκίδα των πατέρα και βοηθών. Μάλιστα δε, όσο γέροντάς μας διηγείται, μερικές φορές η κατάσταση όταν ευρίσκονται όλοι μαζί, κυρίως για τη μεσημβρινή τράπεζα, ήταν τόσο για αυτούς κουραστική, λόγω της παρουσίας αυτών των απλοϊκών και ασθενών αδελφών, που κάποτε όταν τόλμησαν οι 20 υποτακτικοί του να διαμαρτυρηθούν για την περισυλλογή και παρουσία των νηπίων τούτων, ο μακάριος γέροντας ανελήφθη δάκρυα, αφενός μεν γιατί δεν μπορούσε
η αγαπώστα καρδία του να περιφρονήσει αυτόν, αλλά και αφετέρου για την αναλογιμότητα τότε το πλησίο μαθητών του και το αμύτων του στα μυστήρια της εν Χριστώ τελειώσεως, της τελείας εν Χριστώ αγάπης. Ακολουθώντας τα ίχνη των τελειωθέντων εν Χριστώ Ιησού, στην κεκαρμένη καρδία του λειτουργούσε υπό της αγάπης ισορροπημένα και όμορφα και προσελική χτίση και δημιουργία αγάπη, στοργή και συμπάθεια. Ήτο για την χτίση νυχτήρμων και φιλόστοργος, αφού και ένα ετό περιέτρεψε ιατρικά, αλλά και τα ποντίκια ακόμα στη σπηλιά του τα εφρόντιζε, διανέμοντες και σε αυτά των αλογού συντηρέσεων, και όλοι οι πηχτοί συνέβλεπεν θεολογούσαν και εμνούσαν τα μεγαλεία του Θεού. Όλα λοιπόν τα προαναφερθέντα σημεία, αλλά και άλλα πολλά τα οποία ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να παριθμίσουμε, φανερώνουν τον οσιότατο γέροντα Ιωσήφ, ως τελειωθέντα Χριστό Ιησού, και ως το κατηγόρα τηρήσαντα αλόπιτον και στο καθομοίωση Χριστού φτάσαντα, ως νήσιο τέκνον και ιερό καρπών και νόμιμο βλάστημα και κάφημα της Αγιωτάρης του Χριστού Ορθοδόξου Εκκλησίας μας. Να λοιπόν, εν το προσώπο το εμείς του Πατρός, ο υγιής εν Χριστώ τέλειος άνθρωπος, το αποτέλεσμα της θεραπευτικής αγωγής της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας, η επαλήθευση των υποσχέσεων και των λόγων του Χριστού μας, η ορθή και υγιής εκκλησιαστική συνείδηση και ζωή μας, όπως οι άλλοι της Εκκλησίας μας την εβίωσαν και μας την παρέδωσαν. Ευχαριστώ.